1η Νοεμβρίου 1999. Ένα κλειδωμένο σπίτι. Μια 42χρονη γυναίκα νεκρή στο δάπεδο του μπάνιου. Μέσα σε 30 λεπτά οι αρχές σφραγίζουν την υπόθεση με τη λέξη ατύχημα και το σώμα θάβεται σε χώμα. 2 χρόνια μετά, η εκταφή της σωρού αποκαλύπτει μια κραυγαλαία επιστημονική απάτη, στημένη για να καλύψει έναν κοινικό στραγγαλισμό. Αυτή είναι η δικαστική ανατροπή στην υπόθεση της Δήμητρας Σιδέρη. Ας ξετυλίξουμε όμως το κουβάρι από την αρχή. Ο Νίκος Σταύρου, γεννημένος το 1952 στον Άγιο Νικόλαο Αργολίδας, μετακόμισε στην περιοχή το 1969. 8 χρόνια αργότερα, το 1977, παντρεύτηκε τη Δήμητρα Σιδέρη. Αν και ο ίδιος είχε σπουδάσει σε μια ιδιωτική τεχνική σχολή μηχανικών αυτοκινήτων, επέλεξε να ανοίξει μια ταβέρνα στη Κομμόπολη, έχοντας πάντα στο πλευρό του τη σύζυγό του να εργάζεται σκληρά. Το 1985 έκλεισε το μαγαζί και ανέλαβε ένα κεντρικό περίπτερο της περιοχής. Η Δήμητρα συνέχισε να προσφέρει καθημερινή βοήθεια, αντικαθιστώντας τον σύζυγό της για σχεδόν 4 ώρες κάθε μεσημέρι, από τη 1 έως τις 4:30, για να μπορεί εκείνος να ξεκουράζεται. Το 1987, μετά από 10 χρόνια γάμου, το ζευγάρι απέκτησε μια κόρη, την Ειρήνη, η οποία την ημέρα του φωνικού ήταν μόλις 12 ετών. Το 1993, η γυναίκα άρχισε να εμφανίζει ψυχολογικά προβλήματα, με το βιβλιάριο υγείας της να καταγράφει αγχώδεις εκδηλώσεις, κατάθλιψη και μια ψυχοσική συνδρομή. Μέχρι το 1997 ακολουθούσε φαρμακευτική αγωγή και επισκεπτόταν τα εξωτερικά ιατρεία του Αιγινήτιου νοσοκομείου για οδηγίες από τους γιατρούς. Η κατάστασή της, ωστόσο, ήταν απόλυτα ελεγχόμενη και ήπια, καθώς δεν χρειάστηκε ποτέ ούτε μία ημέρα νοσηλείας σε ψυχιατρική κλινική. Το τελευταίο διάστημα η ψυχική της υγεία είχε βελτιωθεί αισθητά, γεγονός που παραδέχτηκε και ο ίδιος ο Νίκος Σταύρου, με αποτέλεσμα να διακόψει οριστικά τα φάρμακα. Η Δήμητρα Σιδέρη, όπως κατέθεσαν όλοι οι μάρτυρες, αλλά και ο ίδιος ο κατηγορούμενος, δεν είχε εχθρούς. Ήταν μια γυναίκα πρόσχαρη, ιδιαίτερα αγαπητή στην τοπική κοινωνία, συναισθαλμένη, ευαίσθητη και σωστρεφής, που ζούσε αφοσιωμένη στο ρόλο της ως καλή σύζυγος και μητέρα, μέχρι το μοιραίο πρωινό. Η βιαιότητα και η παρορμητική φύση του Νίκου Σταύρου είχαν μετατρέψει την καθημερινότητα της Δήμητρας σε μια διαρκή απειλή. Οι στενοί συγγενείς της γυναίκας κατέθεσαν στο δικαστήριο ότι ο άντρας χειροδικούσε συχνά εναντίον της, χωρίς μάλιστα να κρύβει τις πράξεις του. Η αδερφή του θύματος περιέγραψε μια σκηνή όπου ο κατηγορούμενος άρπαξε με δύναμη τη Δήμητρα από τα μαλλιά κατά τη διάρκεια ενός χαβγά, αφήνοντάς την μόνο όταν η ίδια αντέδρασε έντονα. Ένα άλλο βίαιο ξέσπασμα σημειώθηκε με ένα δυνατό χαστούκι, όταν ο άντρας έμαθε ότι η σύζυγός του είχε επισκεφτεί το σπίτι του αδερφού της, Δημήτρη. Ο Νίκος επέλεγε να περνά τις νύχτες του μακριά από την οικογένειά του, διασκεδάζοντας μέχρι το πρωί σε κακόπιμα μπαρ της Κορίνθου, αγνοώντας τις διαμαρτυρίες της Δήμητρας. Η μητέρα του θύματος, η οποία είχε ζήσει την κατάσταση από κοντά κατά τις περιόδους φιλοξενίας της στο σπίτι, επιβεβαίωσε στην αρχική της κατάθεση αυτή την κακοποιητική συμπεριφορά. Την ίδια εικόνα μετέφεραν στους δικαστές τα αδέρφια της καθώς και η εξαδέρφη της, στην οποία η γυναίκα εκμυστηρευόταν το φόβο της. Ακόμη και ένας μάρτυρας κατηγορίας, ο συνταξιούχος αστυνομικός Χρήστος Γεωργίου, που ήταν φίλος του κατηγορούμενου, παραδέχτηκε τις συχνές νυχτερινές εξόδους τους σε μπαρ με γυναίκες. Η μητέρα της Δήμητρας είχε φιλοξενηθεί σε νοικία του ζευγαριού μόλις 2-24 ώρα πριν από το φωνικό, από τις 27 έως τις 30 Οκτωβρίου 1999. Η μητέρα της κατέθεσε ότι τα ξημερώματα της 30 Οκτωβρίου η Δήμητρα Σιδέρη μπήκε έντρομη στο υπνοδωμάτιό της, έπεσε στην αγκαλιά της
και ζήτησε απεγνωσμένα βοήθεια. Λίγο αργότερα της εκμυστηρεύτηκε με παράπονο ότι ο Νίκος Σταύρου την είχε βαρεθεί και δεν την ήθελε πια στη ζωή του. Λίγες ώρες μετά το ξέσπασμα της γυναίκας, ο κατηγορούμενος άφησε ξαφνικά το περίπτερο και επέστρεψε στο σπίτι. Άρχισε να γυρίζει γύρω από το τραπέζι όπου κάθονταν οι δύο γυναίκες, κοιτάζοντάς τις με ένα άγριο, βουβό βλέμμα, πριν αποχωρήσει και πάλι, χωρίς να πει κουβέντα. Το ύφος του τις τρομοκράτησε σε τέτοιο βαθμό, που η μητέρα προσφέρθηκε να ακυρώσει την αναχώρησή της και να μείνει μαζί της. Όμως η κόρη της αρνήθηκε. Το πρωινό της 1ης Νοεμβρίου 1999, ανάμεσα στις 11 και 11:30, ο Νίκος Σταύρου βρισκόταν στο περίπτερό του μαζί με τον κουμπάρο του Γιάννη Γεωργίου και τον φίλο του αστυνομικό Χρήστο Γεωργίου. Τους ζήτησε να καθίσουν για λίγα λεπτά προκειμένου να βάλει βενζίνη στο μοτοποδήλατο και να περάσει από το σπίτι του, το οποίο απήχε μόλις 1 με 1,5 χιλιόμετρο, μια διαδρομή 3 λεπτών. Ως δικαιολογία ανέφερε ότι η σύζυγός του θα πήγαινε σε γιατρό στη Κόρινθο για ένα πόνο στο χέρι και ήθελε να μάθει τι έγινε. Γύρω στις 12 με 12 και 4 το τηλέφωνο του περιπτέρου χτύπησε. Ο Γιάννης Γεωργίου σήκωσε το ακουστικό και ο κατηγορούμενος ζήτησε αμέσως να μιλήσει με τον αστυνομικό. Μόλις ο αστυνομικός πήρε τη γραμμή, άκουσε τον Νίκο να του λέει κοινικά «Έλα σπίτι, πέθανε η γυναίκα μου». Η κίνηση αυτή πρόδωσε τις προθέσεις του, καθώς το τηλεφώνημα στον φίλο του αστυνομικό έγινε πριν ο ίδιος καλέσει το ασθενοφόρο, κάποιον γιατρό ή το κέντρο της άμεσης δράσης. Ο αστυνομικός μπήκε στο αυτοκίνητό του και κατευθύνθηκε αμέσως προς τη σκηνή του εγκλήματος. Καθοδόν για το σπίτι, ο Χρήστος Γεωργίου συνάντησε τον αδερφό του δράστη, Κώστα Σταύρου, και έναν κοινό τους φίλο, τον Ηλία Μάρκου, τους οποίους και ενημέρωσε για το αναπάντεχο τηλεφώνημα. Μόλις ο αστυνομικός πέρασε το κατόπλι της διόρροπης κατοικίας, αντίκρισε τον Νίκο Σταύρου να κλαίει, ισχυριζόμενος ότι βρήκε τη 42χρονη σύζυγό του νεκρή στο πάτωμα του μπάνιου. Η εικόνα μέσα στο λουτρό ήταν γεμάτη αντιφάσεις. Η Δήμητρα Σιδέρη βρισκόταν ξαπλωμένη ανάσκελα στο δάπεδο, με τα μαλλιά της βρεγμένα και εμφανή εγκάβματα στο λαιμό. Το παράθυρο του χώρου ήταν ανοιχτό, αφήνοντας μια έντονη, πνιγυρή μυρωδιά από άκουα φόρτε να απλωθεί στον αέρα. Την ίδια στιγμή που το υπόλοιπο σπίτι ήταν απόλυτα τακτοποιημένο. Αν και ο κατηγορούμενος ισχυρίστηκε αργότερα ότι βρήκε τη γυναίκα του μπρούμητα, ο αστυνομικός την αντίκρισε ανάσκελα. Αυτό αποδεικνύει ότι ο δράστης είχε ήδη μετακινήσει και γυρίσει το πτώμα πριν φτάσει ο πρώτος μάρτυρας. Στο σπίτι έφτασαν αμέσως μετά ο αδερφός και ο φίλος του δράστη. Ο Χρήστος Γεωργίου προειδοποίησε αυστηρά τον Νίκο Σταύρου να μην αγγίξει τίποτα μέχρι να φτάσει στη σήμανση. Επειδή το σταθερό τηλέφωνο είχε πρόβλημα, ο αστυνομικός βγήκε στην αυλή για να καλέσει το αστυνομικό τμήμα Βραχατίου από το κινητό του. Όταν επέστρεψε στο εσωτερικό, διαπίστωσε ότι ο κατηγορούμενος είχε αγνοήσει πλήρως τις εντολές του. Με τη βοήθεια του Κώστα Σταύρου και του Ηλία Μάρκου, είχε μεταφέρει το άψυχο σώμα στην κρεβατοκάμαρα, ακουμπώντας το πάνω στο κρεβάτι. Στην επίπληξη του αστυνομικού, ο δράστης θέλησε τη δικαιολογία ότι δεν άντεχε να τη βλέπει στο πάτωμα. Λίγο αργότερα έφτασε στη σκηνή ο Δημήτρης Σωτηρίου, ένας παθολόγος της περιοχής, τον οποίο είχε καλέσει ο ίδιος ο κατηγορούμενος πριν από τις 12 το μεσημέρι. Ο δράστης του είχε πει απλώς ότι κάτι έπαθε η γυναίκα του, αποκρύπτοντας ότι ήταν ήδη νεκρή. Η κατάθεση του γιατρού στο δικαστήριο ήταν καταπέλτης. Το σώμα της Δήμητρας στη Σιδέρη ήταν ήδη κρύο, με εμφανή σημάδια αρχόμενης νεκρικής ακαμψίας, πράγμα που σημαίνει ότι ο θάνατος είχε επέλθει αρκετές ώρες πριν. Ο γιατρός σημείωσε με αποτροπιασμό τα βαθιά εγκάβματα στο πρόσωπο, τα οποία είχαν προχωρήσει μέχρι και το εσωτερικό του ματιού της.
Αποκλείοντας άμεσα την αυτοκτονία λόγω της φύσης των ευρημάτων, ο γιατρός χαρακτήρισε το θάνατο ύποπτο, περιορίστηκε στο να το βεβαιώσει προφορικά και αρνήθηκε να υπογράψει πιστοποιητικό θανάτου. Όταν οι αστυνομικοί του αστυνομικού τμήματος Βραχατίου έφτασαν στο σπίτι, ο Νίκος Σταύρου άρχισε να ξετυλίγει το κατασκευασμένο σενάριό του. Ισχυρίστηκε ότι η σύζυγός του είχε κανονίσει να επισκεφτεί έναν νευρολόγο στην Κόρινθο για κάποιες ενοχλήσεις στα δάχτυλα. Δήλωσε ότι γύρω στις 12 το μεσημέρι τηλεφώνησε από το περίπτερο για να μάθει τα νέα του γιατρού, αλλά επειδή το σταθερό δεν απαντούσε, ζήτησε από το κουμπάρο του Γιάννη Γεωργίου και τον φίλο του αστυνομικό να τον αντικαταστήσουν. Κατέθεσε ότι έφυγε στις 12:20, έβαλε βενζίνη σε ένα κοντινό πρατήριο και έφτασε στο σπίτι στις 12:30. Σύμφωνα με τον ίδιο, βρήκε την εξωτερική αυλόπορτα κλειδωμένη, αλλά την κεντρική πόρτα του διαμερίσματος μισάνοιχτη. Ισχυρίστηκε ότι αντίχρησε τη Δήμητρα Σιδέρη, πεσμένη μπρούμητα στο δάπεδο του μπάνιου, με τα πόδια της προς την μπανιέρα και το κεφάλι προς την έξοδο, και ότι μόλις την άγγιξε και την ένιωσε παγωμένη, τηλεφώνησε πανικόβλητο στον περίπτερο. Αυτό το άλοθη αποτέλεσε την πάγια γραμμή του σε όλη τη μετέπειτα διαδικασία. Η επίσημη έκθεση αυτοψίας της αστυνομίας και οι φωτογραφίες του τμήματος εγκληματολογικών ερευνών Κορίνθου, που αποτύπωσαν το θύμα πάνω στο κρεβάτι της κρεβατοκάμαρας αλλά και στο χώρο του εγκλήματος, αποκάλυψαν τη γεωμετρία του λουτρού. Αριστερά από την πόρτα βρισκόταν ένα ηλεκτρικό πλυντήριο ρούχων, δίπλα του η λεκάνη της τουαλέτας και απέναντι μπανιέρα, κάτω από το ανοιχτό παράθυρο. Στη δεξιά πλευρά ήταν τοποθετημένος ο νηπτήρας. Στο δάπεδο, ακριβώς κάτω από τον νηπτήρα και σε όρθια θέση, οι αρχές εντόπισαν ένα άδειο μπουκάλι από καυστικό οξύ 24%. Η ατμόσφαιρα μέσα στο λουτρό παρέμενε πνιγυρή από την έντονη οσμή του υδροχλωρικού οξέως. Όμως το υπόλοιπο σπίτι ήταν απόλυτα καθαρό, χωρίς κανένα σημάδι που να μαρτυρεί προηγούμενη πάλη. Η επίσημη έκθεση αυτοψίας κατέγραψε μια σειρά από αντιφάσεις γύρω από την κατάσταση της νεκρής. Η Δήμητρα Σιδέρη φορούσε πρόχειρα ρούχα, μια πορτοκαλί μπλούζα με λευκή εσωτερική φανέλα και ένα μπέζ παντελόνι, το οποίο όμως βρέθηκε ξεκούμποτο, με το φερμουάρ μισοκατεβασμένο στο μπροστινό μέρος. Στο πάτωμα της κρεβατοκάμαρας, ακριβώς κάτω από τα πόδια της, οι αρχές εντόπισαν υπολείμματα από νάιλον γυναικείες κοντές κάλτσες, οι οποίες είχαν λιώσει εντελώς από το οξύ. Ο Νίκος Σταύρου προσπάθησε να δικαιολογήσει το έβριμα, ισχυριζόμενος ότι η σύζυγός του φορούσε κανονικά τις κάλτσες της στο μπάνιο και ότι αυτές γλίστρησαν και έπεσαν από τα πόδια της κατά τη μεταφορά του πτώματος. Παρά το γεγονός ότι επρόκειτο για ένα βίαιο, μη φυσικό θάνατο που απαιτούσε βαθιά έρευνα, οι τοπικές αρχές απέκλεισαν από την πρώτη στιγμή την εγκληματική ενέργεια. Η αυθαιρεσία του διοικητή του αστυνομικού τμήματος Βραχατίου συνεχίστηκε με ένα επίσημο έγγραφο που σφράγισε τη μοίρα της αρχικής έρευνας. Στις 4 και 6 το απόγευμα της ίδιας ημέρας, απέστειλε τηλεγράφημα στο αστυνομικό τμήμα Πατρών, αναφέροντας ρητά ότι η Δήμητρα Σιδέρη αντιμετώπιζε ψυχολογικά προβλήματα για τα οποία είχε νοσηλευτεί στο παρελθόν. Η πληροφορία αυτή ήταν εντελώς ψευδής, καθώς η γυναίκα δεν είχε νοσηλευτεί ποτέ σε καμία κλινική. Η αστυνομία όμως την υιοθέτησε τυφλά, χωρίς κανέναν έλεγχο, δημιουργώντας μια λυσίδα λανθασμένων εκτιμήσεων. Λίγες ώρες αργότερα, όταν η σωρός μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Πατρών, οι διορισμένοι γιατροί ξεκίνησαν την νεκροψία, έχοντας ήδη στα χέρια τους το κατευθυνόμενο έγγραφο της αστυνομίας. Επηρεασμένοι από την επίσημη εκδοχή του ατυχήματος, συνέταξαν μια πρόχειρη, μονοσέλιδη ιατροδικαστική έκταση. Στο κείμενό τους περιέγραφαν με τυπικό ύφος τα εκτεταμένα χημικά εγκάβματα σε όλη την επιφάνεια του προσώπου, με αποκόλληση του δέρματος, την άσπρη αλλίωση στους κερατοειδείς των ματιών και την επέκταση των εγκαυμάτων στην μπροστινή πλευρά του λαιμού. Στη συνέχεια ισχυρίστηκαν ότι προχώρησαν στη διάνοιξη των κοιλωτήφων του σώματος. Το τελικό του συμπέρασμα
βασίστηκε περισσότερο στις έτοιμες αστυνομικές πληροφορίες παρά στα πραγματικά ευρήματα. Αποφάνθηκαν κοινικά ότι ο θάνατος προήλθε από οξεία δηλητηρίαση λόγω της επαφής του προσώπου με το καυστικό υγρό και της εισπνοής των αναθυμιάσεών του, σφραγίζοντας την υπόθεση με τη λέξη ατύχημα. Αν ασπαζόταν κανείς αυτή τη θεωρία, η Δήμητρα Σιδέρη θα έπρεπε να έχει πάρει την απόφαση να αυτοκτονήσει, ρίχνοντας υδροχλωρικό οξύ στο πρόσωπό της, και θα έπρεπε να το έχει κάνει με τέτοιο μαγικό τρόπο, ώστε να καεί το δέρμα της, αλλά να μην βραχεί ούτε 1/100 από τα ρούχα της, παρά μόνο οι κάλτσες της. Το σενάριο αυτό απαιτούσε από το θύμα να εισπνέει στοικά τις θανατηφόρες αναθυμιάσεις, χωρίς να ρίξει ούτε σταγόνα οξέως στο πάτωμα. Να αφήσει το πόμα πάνω στο πλυντήριο, να τοποθετήσει το άδειο μπουκάλι σε όρθια θέση κάτω από τον νηπτήρα και στη συνέχεια να ξαπλώσει μπρούμητα στο δάπεδο. Η επιστημονική κοινότητα και η κοινή λογική γνωρίζουν καλά ότι σε τέτοιες περιπτώσεις το ανθρώπινο ένστικτο αντιδρά με απεγνωσμένες προσπάθειες επιβίωσης, κυρίως με τη χρήση νερού. Το συγκεκριμένο έγγραφο έφερε τον τίτλο της ιατροδικαστικής έκθεσης μόνο κατ' όνομα, αποτελώντας στην πραγματικότητα ένα μνημείο ευθυνότητας και αυθαιρεσίες. Οι δύο συντάκτες του δεν είχαν καν την ειδικότητα του ιατροδικαστή, καθώς ο ένας ήταν χειρουργός και ο άλλος κυταρολόγος παθολογανατόμος. Το γεγονός αυτό δεν τους απάλλαξε από τις ευθύνες τους, καθώς η έκθεσή τους αποδείχθηκε αντιεπιστημονική και ψευδής. Κατέγραψαν επίσημα ότι πραγματοποίησαν διανοίξεις οργάνων που δεν άγγιξαν ποτέ, περιέγραψαν ευρήματα που δεν είδαν ποτέ και μοιραία κατέληξαν σε ένα αυθαίρετο συμπέρασμα που άφησε έναν δολοφόνο ελεύθερο για 2 χρόνια. Η πρώτη εκείνη εξέταση άφησε στο σκοτάδι το πιο κρίσιμο στοιχείο: τις πρόσφατες ζωντανές εκδορές στο λαιμό της Δήμητρας Σιδέρη. Οι δύο γιατροί παρέλειψαν εντελώς να καταγράψουν τα σημάδια του στραγγαλισμού, ένα έβριμα που θα ανέτρεπε αμέσως στη θεωρία του ατυχήματος. Στην αίθουσα του πρωτοβάθμιου δικαστηρίου, ο Χρήστος Οικονόμου αναγκάστηκε να ομολογήσει την αλήθεια χωρίς καμιά ντροπή. Παραδέχθηκε ότι έκανε τη διαδικασία ουσιαστικά μόνος του, καθώς ο συνάδελφός του απλώς κρατούσε σημειώσεις. Όλα τελείωσαν μέσα σε μόλις 30 λεπτά. Όπως δήλωσε χαρακτηριστικά με δικά του λόγια, η νεκροτομία έγινε τσάκα-τσάκα, δηλαδή βιαστικά και στο πόδι, με τον ίδιο να δικαιολογεί αυτή την εγκληματική προχειρότητα, λέγοντας ότι η αμοιβή που έπαιρνε από το κράτος ήταν πολύ μικρή. Η επιστημονική απάτη κατέρευσε με πάταγο όταν οι επίσημοι πραγματογνώμονες προχώρησαν στην εκταφή της σωρού. Ο ιατροδικαστής Πειραιώς, Βασίλης Δημητρίου, εξήγησε στους δικαστές ότι δεν έχει εφαρμοστεί καμιά επιστημονική μέθοδος. Οι συνάδελφοί του δεν είχαν ανοίξει το κεφάλι, την καρδιά, τον ισοφάγο, το στομάχι ή τους πνεύμονες της γυναίκας. Το μόνο που είχαν κάνει ήταν μια μικρή επιφανειακή τομή 3 εκατοστών στην τραχεία. Ο ιατροδικαστής τόνισε κοινικά ότι ήταν αδύνατον να δουν χημικό έγκαυμα στο λάριγγα, αφού δεν άνοιξαν ποτέ τη λαρυγγική κοιλότητα, ούτε καν το στόμα της νεκρής. Κατέληξε ότι οι δύο γιατροί έκαναν μια εικονική διαδικασία απλώς για τον τύπο και με τον τρόπο που εργάστηκαν, το μόνο που θα μπορούσαν να επιβεβαιώσουν ήταν αν τα όργανα βρίσκονταν ακόμα μέσα στο σώμα. Το δικαστικό θρίλερ κατέληξε σε μια ανατροπή που έσπασε την αρχική ασυλία του δράστη. Μετά την πρώτη αθωωτική απόφαση του μεικτού ορκωτού δικαστηρίου Ηθίου, η έφεση έγινε τυπικά δεκτή και η υπόθεση εξετάστηκε ξανά από την αρχή στην ουσία της. Το δικαστήριο έκρινε κατά πλειοψηφία ένοχο τον Νίκο Σταύρου για την ανθρωποκτονία από πρόθεση της συζύγου του, Δήμητρα Σιδέρη. Το κοινικό αυτό έγκλημα που ξεκίνησε στο μπάνιο ενός σπιτιού την 1η Νοεμβρίου 1999 και θαύτηκε κάτω από μια σειρά ψευδών ιατρικών γραμματεύσεων, έκλεισε οριστικά με την καταδίκη του δράστη σε ποινή κάθριξης 18 ετών
και την πενταετή αποστέρηση των πολιτικών του δικαιωμάτων. Η Δήμητρα Σιδέρη χρειάστηκε να περιμένει μια εκταφή για να δικαιωθεί από την ίδια της τη σωρό, απέναντι σε ένα σύστημα που βιάστηκε να σβήσει τα ίχνη του εγκλήματος. Ο Νίκος Σταύρου καταδικάστηκε, όμως το ερώτημα παραμένει για το πόσες υποθέσεις έκλεισαν τσάκα-τσάκα στο παρελθόν. Εσείς τι πιστεύετε για τον ρόλο των αρχών σε αυτή την υπόθεση? Γράψτε στα σχόλια, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το καμπανάκι για να μην χάνετε καμία επόμενη true crime ιστορία. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε ασφαλείς.